Αργύρη, καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε πολύ από την Ελληνική Εταιρεία Ιατρικής Ψυχολογίας και Ομάδων Balling που δέχτηκες να κάνουμε αυτή την κουβέντα σήμερα. Και ειδικά όταν έχεις ένα τόσο πολύ άσχολο και φορτωμένο πρόγραμμα, όπως ξέρω ότι έχεις. Αφορμή για αυτή την κουβέντα στάθηκε η βράβευσή σου από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Οικογενειακών Γιατρών, WANCA, ως καλύτερος οικογενειακός γιατρός του κόσμου. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έχοντας ακούσει πολλά για σένα και από κοινούς γνωστούς και από ανθρώπους της Μάνης, σε είχα στο μυαλό μου ζωγραφισμένο σαν ένα γιατρό πολύ ιδιαίτερο, έτσι λίγο στα πρότυπα του Albert Schweitzer, που νοιάζεται πάρα πολύ για την κοινότητα, είναι πάρα πολύ μέσα στα πράγματα, είναι πάρα πολύ στην καθημερινότητα. Ξέρω ότι πηγαίνεις ακόμα και με βάρκες να δεις ασθενείς, κάτι το οποίο δεν είναι πάρα πολύ συνηθισμένο. Και θα ήθελα ξεκινώντας να μας πεις πώς είναι να είσαι ένας τέτοιος γιατρός. Έχοντας πλέον βραδιάσει εδώ σε αυτή την όμορφη περιοχή που προσφέρω υπηρεσίες υγείας, ο ήλιος της σημερινής ημέρας έδισε, παίρνοντας μαζί του χαρές, λύπες, όνειρα, ελπίδες. Έτσι είναι μια καθημερινή ημέρα προσφοράς προς τον άνθρωπο, δίνοντας πάντα την υπόσχεση για το αυριανό αντάμωμα. Γι' αυτό θα θεωρήσω και εσένα, αγαπητή Λίδα, συνοδοιπόρο, μια που θα μιλήσουμε για την προσφορά. Δεν θα αναφερθώ σε λέξεις που θα είναι επάγγελμα και δουλειά. Δεν έχουν να κάνουν, δεν τις θεώρησα ποτέ έτσι. Γι' αυτό θα θεωρήσω και εσένα συνοδοιπόρο σε άλλη μια διαδρομή. Μπορεί να είναι ολιγόλεπτη, αλλά θα είναι μια διαδρομή του Κέντρου Υγείας Αριόπολης, καμωμένη όπως είναι και ο τόπος εδώ, με πέτρα και φως, και γι' αυτό, αγαπητή Λίδα, σε ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση, σε ένα, θα το έλεγα, πλέον καθιερωμένο εμβατήριο προσφοράς και αγάπης στους ανθρώπους που κατοικούν στην εσχατιά της υπηρετικής Ευρώπης, τη Μάνη. Είμαστε εναρμονισμένοι, για να απαντήσω στο ερώτημα, καθημερινά, όχι μόνο με την πρόληψη, τη διάγνωση και τη θεραπεία, όπως περιγράφεται στις διεθνείς μελέτες και στα συγγράμματα, αλλά και με μια ιδιαίτερη επαφή με τον ασθενή. Γι' αυτό όλα αυτά τα χρόνια δημιουργήσαμε θεραπευτικές πράξεις και όχι θεραπευτικές λέξεις. Για να απαντήσω πώς μπορεί να είναι ένας τέτοιος γιατρός, δεν θα μπορούσα εγώ να είμαι αλλιώς. Νιώθω όλα αυτά τα χρόνια πως κάνω αυτό που αγαπώ, αυτό που σπούδασα, αυτό να μου επιτραπεί για το οποίο γεννήθηκα. Έχοντας μια εμπειρία 1/4 του αιώνα, κάθε μέρα στο τέλος της ξέρω πως έχω επιστρέψει στον τόπο μου και στους ανθρώπους του για να εκπληρώσω το χρέος μου απέναντί τους. Ένα χρέος που δεν είναι βαρύδι στα πόδια μου, αλλά με οθεί στην αναζήτηση του ανέφικτου. Θα τολμήσω να πω για άλλη μια φορά, με κρατά σε εγρήγορση και καθημερινά νιώθω ότι φωτίζει το δρόμο μου. Όλη μου η δράση πηγάζει από την ανάγκη να προσφέρω στον συνάνθρωπο. Η συνειδητοποίηση πως απάλυνα τον πόνο ενός και μόνο ανθρώπου στο τέλος της ημέρας νοηματοδοτεί το έργο μου σε αυτόν τον τόπο. Δεν θα μπορούσα να κάνω κάτι λιγότερο. Και έχει μεγάλη συνεισφορά σε αυτή την εποχή, σε αυτό το μέρος, όσοι εννοούν να μιλούν σιγά για να ακούγονται και όσοι κρατούν ζωντανά τους δεσμούς με την ευαισθησία και την αγωνία χιλιάδων ανθρώπων. Όσοι δηλαδή δεν βολεύονται στη μοναξιά τους και συντηρούν κάτω από αυτή την αγωνία μια εξέγερση. Γι' αυτό και όλα αυτά τα χρόνια δημιούργησα κρυψώνες αντίστασης και θέλησης με τους ίδιους τους πολίτες ασθενείς.
με στόχο τον άνθρωπο και τον ανθρωπισμό. Είχα το προνόμιο να περάσω την παιδική μου ηλικία σε ένα δυσπρόσιτο χωριό της Μάνης, γνωρίζοντας τη φύση και παρατηρώντας συμπεριφορές ανθρώπων, οι οποίοι χωρίς να έχουν ακαδημαϊκή μόρφωση, θα έλεγα ότι κατάφεραν κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Να μου εμφυσίσουν τον σεβασμό για τη φύση και κατ' επέκταση για τον άνθρωπο, τα οποία είναι για μένα στοιχεία άρρηκτα συνδεδεμένα μεταξύ τους. Η ευθύτητα, η ειλικρίνεια, η περηφάνεια και παράλληλα η ταπεινότητα είναι η πυξίδα που μου κληροδότησε αυτός ο τόπος. Οι νοητές, θα έλεγα, γραμμές που με βοήθησαν και με βοηθούν να χαράσω την πορεία μου όλα αυτά τα χρόνια. Όταν, αγαπητή Λίδα, έχεις την επίγνωση πως κατοικείς σε μια κουκκίδα στον χάρτη, σε αυτό που αναφέρθηκα και πριν, στο ακροτελεύτιο σημείο της ηπειρωτικής Ευρώπης, όταν το κύμα και ο άνεμος σου υπενθυμίζουν καθημερινά την ασημαντότητα της ανθρώπινης ύπαρξης, δεν θα μπορούσες να έχεις και έπαρση, θα έλεγε κανείς, για αυτό που κάνεις. Άρα, συνάμα ο ίδιος ο τόπος, εδώ, σε οπλίζει με τόλμη και αποφασιστικότητα για να ανατρέψεις τις δύσκολες συνθήκες που αντιμετωπίζεις καθημερινά και να σταθείς αλληλέγγυος στον συνάνθρωπο. Γι' αυτό, σε αυτά τα όμορφα σοκάκια της Μάνης, που πολλές φορές και ειδικά τις δύσκολες εποχές του χειμώνα, το μόνο ήχο που ακούς είναι από τα λιγοστά μπαστούνια που κρατούν οι γιαγιάδες, περπατώντας στα πλακόστρωτα. Σε αυτά τα σοκάκια θεωρώ ότι ο γιατρός πρέπει να διακηρύσει και να πανηγυρίζει για την αποδεδειγμένη ανθρώπινη ικανότητα, για υψηλό φρόνημα και αίσθημα για το μεγαλείο στην ήττα, για κουράγιο και αγάπη. Σε αυτόν τον δίχως τέλος οικονομικό πόλεμο, τον οποίο βιώνουμε μέχρι και σήμερα, ενάντια στην αδυναμία και την απελπισία, όλα αυτά που αναφέρω θεωρώ ότι είναι λάβαρα ελπίδας και άμυλας. Αναφερόμενος σε αυτό που κάνουμε εδώ, σε αυτό που προσφέρουμε, φαίνεται ότι υπάρχει μια νοσταλγία φανερή, που ρέει, που βγαίνει στο δρόμο και στόχος είναι, αν μπορεί, να κολλήσει και τους περαστικούς. Ωραίο. Γιατί η νοσταλγία αυτή με πηγαίνει πίσω πολλά χρόνια. Γιατί πάντοτε κατατρέχω σε αυτό το παιδικό μου εαυτό, στα όνειρα και τις συνωμοσίες που σχηματίζονταν τότε στο μυαλό μου σε αυτόν τον όμορφο τόπο. Θα πω όμως, Λίδα, ότι δεν άλλαξαν πολλά από τότε. Ξέρεις, μεγαλώνοντας στη Μάνη, εκείνα τα χρόνια, οι μόνες μου δοσοληψίες ήταν με τα λουλούδια και με τα μυρμήγκια στη γλάστρα, αλλά και με τα σαμάρια των γαϊδουριών και το ρυθμό του κόσμου. Γι' αυτό, έχοντας στόχο, μεγαλώνοντας, περνώντας από όλα τα στάδια της ιατρικής, κάποια στιγμή είπα ότι πρέπει να πάω να προσφέρω και σε αυτόν τον τόπο. Στην πορεία βέβαια είχα και άλλες διαδρομές και όταν αξίζει, και αυτή είναι και η ομορφιά, να υπάρχει και ένα δάκρυ για τη Μάνη, γιατί είμαι γοητευμένος πραγματικά από τους πολίτες ασθενείς που με κρατούν όλα αυτά τα χρόνια τρυφερά στην αγκαλιά τους. Δεν έκανα πολλά, προσπάθησα όμως για εκατοντάδες χιλιάδες πράγματα. Γι' αυτό και δεν απουσίασα ούτε μια μέρα,
Γι' αυτό και δεν γνωρίζω το θεσμικό πλαίσιο του δημοσιοπαλληλικού κώδικα και δεν θα το ήθελα να το μάθω ποτέ. Δεν έχω πάρει άδεια, δεν έχω λείψει. Οι απουσίες μου μετριώνται σε ώρες. Όλο το 24ωρο, επί 11 συνεχόμενα χρόνια εδώ και άλλα τόσα όταν είχα την τιμή να ιδρύσω, για να τεκμηριώσω την πρωτοβάθμια φροντίδα, να ιδρύσω το πρώτο κέντρο υγείας αστικού τύπου στην Ελλάδα, στο Βύρωνα Αττικής. Ξέρεις, το πιο όμορφο, γιατί εγώ δεν έχω επάγγελμα, αν θα μπορούσα να είχα σήμερα ένα επάγγελμα, είναι να είμαι μελισσοκόμος. Σε ξαφνιάζει αυτό. Ναι, είμαι εγωιτευμένος από μικρός με την ύπαρξη της μέλισσας. Από το ακούραστο έργο της. Και στα παιδικά χρόνια δεν είχα παρά μόνο την επιλογή να την ακολουθήσω στη δημιουργία της. Από εκεί πήρα κάτι πολύ σημαντικό, για να μπορώ να συνομιλώ τώρα μαζί σου. Το βλέμμα του ανθρώπου που αντικρίζει τη μέλισσα, για μένα αποτελεί πηγή έμπνευση. Δηλαδή, αυτό το άοκνο βουητό της, ηχούσε και ηχεί σαν εμβατήριο στα αυτιά μου, καλώντας με και μένα να μοιραστώ το ίδιο πάθος και να το μεταφέρω στους πολίτες ασθενείς και σε ό,τι κάνω. Και νομίζω ότι με τη βοήθεια όλων αυτών τα κατάφερα. Για να αλλάξουμε τον κόσμο, πρέπει να κάνουμε κάτι πολύ πιο βασικό. Να αλλάξουμε το βλέμμα του ανθρώπου που κοιτάζει τη μέλισσα. Έχεις μια πολύ ποιητική σκέψη, Αργύρη, που σκέφτομαι ότι ίσως λείπει από τους γιατρούς. Και αυτό νομίζω ότι συνδέεται και με το δικό μας σκοπό. Ενώ δικό μας εκπροσωπώντας την εταιρεία αυτή που εκπροσωπώ, που είναι να βάλουμε την ανθρωπιστική σκέψη μέσα στην ιατρική. Και νομίζω ότι ένας γιατρός ο οποίος σκέφτεται με μεγαλύτερη ευαισθησία, είναι δύσκολο να μην είναι καλός γιατρός. Εκείνο που μένει σε όλους μας, απέτηση, υποχρέωση και παρακαταθήκη, είναι ως επίμονοι εραστές σε αυτό που κάνουμε, να ευδοκιμήσουμε τον καιρό. Γιατί είναι ένα εξελισσόμενο σχέδιο η προσφορά στον άνθρωπο. Με βοήθησε όλα αυτά τα χρόνια, παίρνοντας αποφάσεις όλες τις ημέρες και ώρες της νύχτας και μόνος μου, είδα ότι όταν κοιτάζεις μέσα από το παράθυρο του ίδιου του ασθενούς, θα δεις και τι ανατέλει. Γιατί η ανθρώπινη ζωή πρέπει, κατά τη γνώμη μου, να κυβερνάται από ιδιαίτερες αξίες και στόχους, όπως είναι το αληθές, το καλό και το όμορφο. Θέλω να πιστεύω ότι η κοινωνία που ζούμε πάντα θα έχει χώρο για ανθρωπισμό. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Συναναστρεφόμενος καθημερινά νέους γιατρούς και φοιτητές, επιλέγω την πλευρά στο να παραμείνω αισιόδοξος. Το αν θα επιτρέψουμε στα κακώς κείμενα της κοινωνίας μας να διαστρεβλώνουν τις αρχές που διέπουν και το ιατρικό λειτουργήμα, αυτό εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από εμάς. Γιατί είναι στο χέρι μας να καθοδηγήσουμε τους νέους επιστήμονες, να αποτρέψουμε την αλωτρίωσή τους και να τους υπενθυμίσουμε ότι ο μεγαλύτερος θρίαμβος στην καριέρα ενός γιατρού είναι να παραμείνει χρήσιμο στον άνθρωπο. Η εμπιστοσύνη, η ελπίδα και η αγάπη στα μάτια ενός ασθενή είναι η μεγαλύτερη επιβράβευση.
Και τώρα σκέφτομαι, ακούγοντάς σε, ότι πράγματι, και έτσι αυτό επιτρέπει και σε μένα να είμαι αισιόδοξη, το ακούω αυτό από συναδέλφους σου. Η ιατρική είναι παλιά όσο και ο λόγος. Και τη γέννησε η ανθρώπινη ανάγκη. Αν πούμε ότι εμείς κάτι κάναμε ή κάτι αλλάξαμε σε αυτή την περιοχή, στη Μάνη, με το πέρασμα του χρόνου, και αυτό είναι για τους νεότερους συναδέλφους μου, είναι ότι την κάναμε πιο απαραίτητη. Και το καθήκον και η ευθύνη θεσμοθετήθηκαν από τους ίδιους τους ασθενείς. Αυτή την πλευρά να την βλέπουμε με ένα διαφορετικό μάτι. Δεν είναι βέβαιο αν θα μπορέσω να ολοκληρώσω ένα τεράστιο έργο που έχουμε ξεκινήσει. Είμαι όμως σίγουρος πως παντού σε αυτή την περιοχή υπάρχει το στίχημα της προσφοράς. Γιατί μόνο με φλογερή υπομονή μπορούμε να κυριεύσουμε τον κόσμο, που θα χαρίσει τρία πράγματα. Φως, δικαιοσύνη και αξιοπρέπεια στον άνθρωπο. Αυτός είναι και ρόλος και του γιατρού. Ναι. Σκέφτομαι απ' την άλλη όμως, σίγουρα αυτά πρέπει να αποτελούν, φάρο για έναν γιατρό, για έναν επαγγελματία υγείας. Τώρα όμως, τα τελευταία 2 χρόνια, με την πανδημία, δεν έχουν δυσκολέψει πολύ τα πράγματα και δηλαδή σκέφτομαι διάφορες μελέτες που βγαίνουν και βλέπουμε το αντίκτυπο που έχει στην ψυχική υγεία των γιατρών, των νοσηλευτών, η πανδημία, οι αυξημένες ανάγκες φροντίδας. Πώς έχει επηρεάσει αυτή η συνθήκη της πανδημίας, που είναι κάτι εντελώς πρωτόγνωρο, τόσο τους επαγγελματίες υγείας, όσο και τους ασθενείς. Δηλαδή, αναρωτιέμαι αν και στον κόσμο, εκτός από τους συναδέλφους σου, βλέπεις καινούριες συμπεριφορές, καινούρια άγχη, αγωνίες που μπορεί μέχρι τώρα να μην είχες δει. Υπάρχουν αλλαγές? Όπως ήταν αναμενόμενο, η πανδημία έχει αφήσει και συνεχίζει να αφήνει το στίγμα της στους ανθρώπους και στις ανθρώπινες σχέσεις. Πέρα από το φόβο και την αγωνία που δικαιολογημένα προκάλεσε, παρατηρώ το καθημερινά ότι έχουν σφυριλατηθεί ισχυροί, θα έλεγα, δεσμοί αλληλεγγύης και συμπαράστασης μεταξύ των ανθρώπων. Επαναπροσδιορίσαμε τις προτεραιότητές μας. Ανακαλύψαμε ξανά τις μικρές πολύτιμες χαρές της καθημερινότητας. Και κάτι πολύ σημαντικό. Ξαναμπήκε ο άνθρωπος στο επίκεντρο. Ευελπιστώ ότι όταν θα φύγει η σκιά της πανδημίας, να πάρει μαζί την αβεβαιότητα και τον πανικό και να μας αφήσει, αρκεί να το καταλάβουμε, ακόμη πιο σοφούς. Είναι σημαντικό το ερώτημα, γιατί όσο πιο μακριά ζητήσαμε να πάει ο άνθρωπος, από την άλλη ήρθε και πιο κοντά. Είναι 2 χρόνια έντονης εμπειρίας και αναφέρει σε αυτό το ερώτημα σε έναν άνθρωπο που κοίταξε τον κορονοϊό κατάματα. Σε όλες τις πλευρές, από το να διαμορφώσουμε προεμβολίου εποχή σε εργάτες γης, 7.000 περίπου, ειδικές σκηνές, και να φτιάξουμε εκεί αυτό που λέγαμε lockdown, απομόνωση, καραντίνα, χωρίς να υπάρχει κάτι στον εν λόγω Δήμο. Να συνεχίζει τη ζωή του, αλλά να τηρούν όλα αυτά τα μέτρα.
Ξέρεις, Λίδα, εγώ έχω περιορισμένες δυνατότητες. Και αυτό το είδα από τα παιδικά μου χρόνια. Και όλα μου γιατί ήταν ένα παιχνίδι η πανδημία. Αν όχι όλα, τα περισσότερα παιχνίδια που έπαιζα σαν παιδί ήταν δημιουργημένα μέσα στη μοναξιά. Ένας από αυτούς τους λόγους που επέλεξα ήταν και αυτός ο τόπος. Ως τον προτελευταίο σταθμό μου, και εδώ θέλησα να χαράξω σε αυτή την σαγηνευτική γωνιά, μαζί με τους λιγοστούς συνεργάτες μου, το ανέλπιστο. Γι' αυτό και η πανδημία σε συναδέλφους μου σε αντίστοιχες περιοχές δεν ήταν εύκολη η διαχείρισή της. Είχε τεράστιες δυσκολίες. Όταν όμως έχεις μεγαλώσει και αυτά είναι τα εφόδια, έχεις και τη δυνατότητα για να προσφέρεις στον άνθρωπο τα χαρακτηριστικά του να αυτοσχεδιάζεις, να ρισκάρεις, γιατί το ανέλπιστο πρέπει να συνοδεύει κάθε δράση, ενέργεια και απόφαση. Και φτάσαμε σήμερα να διατηρούμε το πλεονέκτημα του απολογισμού για αυτή τη δύσκολη εποχή, σε αυτή τη γωνιά, με θετικό πρόσημο. Γιατί σε αυτόν τον κόσμο, που αυτό που αναζητώ εγώ είναι λίγο περισσότερο φως, τίποτα άλλο. Νιώθω ότι δεν το διαδέχεται το σκοτάδι. Και η προσφορά στον άνθρωπο είναι ο ήλιος. Και αυτή η φροντίδα είναι αυτό που απλώνει παντού τη ζεστασιά του. Γι' αυτό δεν θα παραιτηθώ, με αφορμή και την αρχική σου ερώτηση, το που προσφέρω υπηρεσίες υγείας, εγώ δεν μπόρεσα ποτέ να παραιτηθώ από το φως, την ευτυχία της ύπαρξης και την ελευθερία με την οποία δημιούργησα τόσα πολλά με όλους αυτούς τους πολίτες. Έχω τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να ζητήσω το παραμικρό και να προσέλθουν όλοι. Αυτό γιατί όλα αυτά τα χρόνια, ξανατονίζω, έχω περιορισμένες δυνατότητες. Και σαν γιατρός, η ιατρική μου είναι επαρχιώτικη και βροχερή. Αλλά δεν παραιτήθηκα ποτέ. Προσπάθησα να βοηθήσω τον άνθρωπο. Και αυτό, μέσα από αυτά τα χρόνια, ήταν φυσιολογικό οι πολίτες της Μάνης να με κρατούν τρυφερά στην αγκαλιά τους για αυτή την προσπάθεια. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας και είναι και δύσκολος. Γι' αυτό και θα ασφιχτιούσα να μου το επιτρέψεις αυτό. Μια κοινωνία που μου αρνείται το δικαίωμα της διπλής σκέψης. Γι' αυτό και μέσα και από αυτή τη συζήτηση, συνέντευξη, κουβέντα που κάνουμε με μια καταπληκτική επιστήμονα όπως εσένα, θα επαναλάβω σε όλους αυτούς τους ανθρώπους το ευχαριστώ που τόσες φορές εισέπραξα. Γιατί χωρίς αυτούς εγώ θα ήμουν μόνος. Και όταν θα κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη, πάλι μόνος μου θα είμαι. Δεν θα ήθελες όμως, Αργύρη, και ένα κράτος, και δεν το λέω για την παρούσα κυβέρνηση, το λέω διαχρονικά για τη χώρα μας, ένα κράτος που να έχει ένα καλύτερα οργανωμένο σύστημα υγείας. Δηλαδή, θέλω να πω, αν κάνεις θαύματα στο κράτος αυτό έτσι όπως είναι τώρα στην Ελλάδα, που δεν είναι πρωτοβάθμια φροντίδα, είναι... ξέρουμε τέλος πάντων ότι ο πολίτης, έτσι όπως είναι μέχρι τώρα τα πράγματα, δεν βασίζεται τόσο σε αυτήν. Γιατί έτσι είναι το σύστημά μας που δεν μπορεί να βασιστεί. Δεν πρέπει να οργανωθούν στον τομέα της υγείας τα πράγματα καλύτερα. Δεν πρέπει η πολιτεία να δώσει μεγαλύτερο βάρος και περισσότερο χρήμα, για να το πω έτσι τελικά, στην υγεία.
Σε κάθε ερώτηση που μου απευθύνεις, θα έχεις καταλάβει ότι γίνομαι αράδα κατά την περίπτωση, κατά την περίσταση, αλλά και κατά τα κέφια μου. Εκείνο που ξέρω όλα αυτά τα χρόνια είναι εκείνο που βλέπω. Αλλά πολύ περισσότερο είναι εκείνο που αισθάνομαι. Θέλουμε μια πρωτοβάθμια φροντίδα, αγαπητή Λίδα, σαν όραμα που να ξεκινάει από τις ευάλωτες ομάδες με την συμμετοχική κάλυψη, όλη την πληθυσμιακή κάλυψη μιας χώρας, με τον οικογενειακό γιατρό ως συνήγορο, οδηγό, αλλά και θεραπευτή. Ο άνθρωπος δηλαδή που θα σε καθοδηγεί σε όλη τη ζωή. Το μήνυμα της Βόνκα ήταν οικογενειακός γιατρός, σε υποστηρίζω σε όλη σου τη ζωή πριν 2 χρόνια. Θα περάσουν αρκετά χρόνια. Η παρούσα κυβέρνηση έχει μια μεταρρυθμιστική ατζέντα για την πρωτοβάθμια φροντίδα. Ήδη ακούστηκε από τα χείλη του ίδιου του Πρωθυπουργού. Τη μεγαλύτερη μεταρρύθμιση που θα γίνει στην υγεία θα είναι στην πρωτοβάθμια φροντίδα. Είμαι σίγουρος ότι πλέον έχει φτάσει. Των ομάδων Balint, όπου ένας γιατρός παρουσιάζει έναν ασθενή που του διακίνησε έντονα συναισθήματα ή τον δυσκόλεψε ή έμεινε χαραγμένο στη μνήμη του για κάποιο λόγο, να μας δώσεις εσύ μία σύντομη ιστορία από έναν δικό σου ασθενή. Ο ασθενής παραμένει πάντα το σταθερό σημείο αναφοράς. Είναι η πηξίδα μου για να χαράσω μερικές γραμμές λίγο. Γιατί όπως είπα, και αυτό πρέπει να το βλέπουν οι νεότεροι συνάδελφοί μου, το καθήκον το έχει θεσμοθετήσει ο ίδιος. Εγώ μέχρι σήμερα δεν ακολούθησα πεπατημένα μονοπάτια, δογματισμούς και κανόνες. Γι' αυτό και δημιούργησα αρκετές κρυψώνες αντίστασης και θέλησης μαζί με τους ίδιους ανθρώπους. Υπερασπίστηκα μέσα από αυτή τη δημιουργία την ελευθερία και την αξιοπρέπεια. Ξέρεις, η τέχνη της ανυπακοής, της γνώσης και της ζωής, προσπάθησα όλα αυτά τα χρόνια να γίνει δύναμη, δράση, πάθος, με στόχο να αλλάξω τα όρια. Γι' αυτό και υπάρχει αυτός ο ήλιος της προσφοράς, που όταν θα σταματήσει θα φύγω και από αυτόν τον τόπο, να απλώνει παντού τη ζεστασιά του. Είναι δύσκολη η ερώτηση, ποιος ασθενής. Μια δύσκολη, πολύ δύσκολη περίπτωση. Θα έλεγα ήταν όταν με καΐκι προσπάθησα να προσεγγίσω ένα μεγάλο καράβι, πολύ αργά το βράδυ, θα έλεγα με αρκετά μποφόρ, να προσπαθήσουμε να προσεγγίσω, να παραλάβουμε μια γυναίκα από την Μεγάλη Βρετανία. Οι πληροφορίες που είχα από τον καπετάνιο ήταν ότι είναι σε κομματώδη κατάσταση. Η προσέγγιση. Πήρα μαζί μου αυτό που έλεγα πριν. Ζήτησα από έναν κύριο που έχει ένα καΐκι εδώ στην περιοχή, αν μπορεί να με μεταφέρει. Μου είπε, γιατρέ, για σένα όπου θες. Πήρε μαζί και τηλεφώνησα κι εγώ άλλα 4 παιδιά. Να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε. Ήταν μια πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Γιατί εμένα δεν με ενδιαφέρει ο θάνατος, ούτε ο κίνδυνος. Για τους άλλους ανθρώπους. Ζήτησα να γυρίσουμε πίσω. Ο άνθρωπος είπε, γιατρέ, μη φοβάσαι. Του λέω, όχι για μένα, για σας. Η προσέγγιση στο να παραλάβω την ασθενή, γιατί και η συνεννόηση δεν ήταν η καλύτερη. Από 30 μέτρα ύψος, με σκοινιά και με ένα καΐκι να μην μπορεί να προσεγγίσει, να τον βουλιάζει θάλασσα, ήταν δύσκολη. Χαίρομαι που αυτή η γυναίκα έζησε και ζει. Είχα μια πρόσφατη επικοινωνία
στην Αγγλία μαζί της πριν περίπου 1,5 μήνα. Το να μεταφερθεί στην γραμμή των πλοίων κάτω από το ακροτήριο Τέναρ στις 3 η ώρα τη νύχτα, να βγει στη στεριά και η γυναίκα αυτή να θεραπευτεί, γιατί παρέλαβα κλινικά νεκρή μια γυναίκα. Θεωρώ ότι αν δεν πηγαίναμε, θα ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα. Αυτό θα το θυμάμαι θέλοντας και εμείς σε όλη μου τη ζωή. Αυτό το θυμούνται και όλοι οι άνθρωποι εδώ, γιατί όταν είδαν να φεύγει το καΐκι από το λιμάνι, ο κόσμος φοβήθηκε για το που πηγαίνουμε. Και δεν ήταν από εδώ, ήταν μια γυναίκα από μια άλλη χώρα. Θα πω ένα μωρό. Όταν οι άνθρωποι που έρχονται από τα παράλια της Τουρκίας, οι μετανάστες, οι άνθρωποι που τους διαχειρίζονται με απάνθρωπο τρόπο, ψάχνουν να βρουν ένα καλύτερο αύριο, άνθρωποι υποσιτισμένοι, το να πετάς, η προσάραξη που γίνεται με αυτά που τα βουλιάζουν μετά για τους ευνόητους λόγους, να πετάς μια γυναίκα μαζί με όλους τους άλλους ανθρώπους, με ένα μωρό 6 μηνών στη θάλασσα. Και βρεθήκαμε εκεί στην περιοχή αρκετά γρήγορα, ήμασταν κοντά και βλέποντας τη μητέρα με το μωρό στην αγκαλιά να κολυμπάει και να ζητάει βοήθεια στην αραβική διάλεκτο. Το να μπεις στη θάλασσα και να βγάλεις αυτό το μωρό, να το πάρεις αγκαλιά, να το φέρεις στο κέντρο υγείας, να συνδράμουν όλα τα παιδιά εδώ, από το να του βρούμε γάλα, να του βρούμε όλα τα απαραίτητα. Με ένα τηλεφώνημα, όλοι οι άνθρωποι εδώ να μου φέρουν εκατοντάδες, όχι να ντύσω ένα μωρό, να ντύσω 50 μωρά μέσα σε 1 ώρα. Αυτή είναι μια άλλη πλευρά που δύσκολα, όπως βλέποντας αυτή τη διάκρισή μου, ένας καθηγητής της ιατρικής, τον οποίο δεν τον γνωρίζω, μου έγραψε συγχαρητήρια με ένα SMS στο τηλέφωνο μου και μου έγραφε ότι είναι γιατρός, χωρίς να λέει ο άνθρωπος ότι είναι καθηγητής, τον διάλεσα στο τηλέφωνο. Μου είπε, σε παρακαλώ, αν θέλεις, αυτό θα το θυμάμαι για πάντα. Γράφοντας και ένα βιβλίο, ίσως τον βάλω σχεδόν στο εξώφυλλο, μπροστά. Μου είπε, δεν γνωριζόμαστε. Εγώ δουλεύω σε ένα μεγάλο νοσοκομείο, σε μια πανεπιστημιακή κλινική. Αυτό που προσφέρεται οι άνθρωποι έξω είναι πολύ πιο δύσκολο από εμάς. Εσύ καθημερινά διαμορφώνετε και στείνετε νοσοκομεία στη θάλασσα, στην παραλία, στο βουνό, στη χαράδρα. Εμείς εδώ έχουμε τη σιγουριά του τσιμέντου και του εξοπλισμού. Αν μερικούς ανθρώπους που δουλεύουν έτσι στην περιφέρεια θα μπορούσαν να έχουν διαμορφώσει πολύ περισσότερα πράγματα από την έγκλη που εντός εισαγωγικών αποκτάμε εμείς, η οποία μόλις φτάνει στα 67 και παίρνει σύνταξη, αυτή η έγκλη χάνεται, ως διαμαγείας. Πώς γίνεται, μου λέει αυτό. Εσύ αυτή την έγκλη, στην περιοχή που δουλεύει, δεν θα τη χάσεις ποτέ. Αυτή είναι η ομορφιά. Σκέφτομαι, Αργύρη, τώρα έτσι μετά από αυτό που είπες, γιατί στριφογύριζε μια σκέψη στο μυαλό μου από την αρχή, από τότε που σε πρωτοπήρα για να κάνουμε τη συνέντευξη.
Αναρωτιόμουν τι μπορεί να σημαίνει για έναν άνθρωπο σαν εσένα το να πάρει ένα τέτοιο βραβείο, που είναι μια τεράστια διάκριση, αλλά οι επιλογές της ζωής σου έχουν δείξει ότι μάλλον δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ αυτό. Σκέφτομαι όμως τώρα, μετά την ιστορία αυτή με τον καθηγητή, ότι ίσως, ακόμα κι αν μέσα σου δεν έχει έτσι, την έγκλη και τη σημασία, τη μεγάλη που θα σκεφτόταν κανείς ότι μπορεί να έχει το βραβείο. Είναι όμως απ' την άλλη, θεωρώ, μία αναγνώριση όχι μόνο στο πρόσωπό σου, αλλά στο ιδεώδες που αντιπροσωπεύεις, αυτού του γιατρού που καταλαβαίνουμε ότι είσαι μέσα από αυτά τα περιστατικά που αφηγήθηκες. Δεν σκέφτηκα ποτέ, Λίδα, ούτε τα βραβεία, ούτε τις διακρίσεις, τίποτα. Κάποιος που με γνωρίζει θα το καταλάβει καλά. Εγώ, και συγχώρεσέ με για το εγώ, είμαι υπερασπιστής της αγάπης. Αγαπώ με έναν απελπισμένο έρωτα τον άνθρωπο. Γι' αυτό και κοιτάζω με στοργή τον άνθρωπο. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Αυτό ήταν που με ρωτάει ο κόσμος. Τι είδα πέρα από το βιογραφικό μου σημείωμα, από το κλινικό, επιστημονικό και ερευνητικό μου έργο. Το όνειρο και η πραγματικότητα της μυστικής μου συμμαχίας είναι να κοιτάμε τον άνθρωπο και τον ανθρωπισμό. Γιατί είναι ένα έργο που ακόμα αυτό πλάθεται. Εγώ δεν μπόρεσα να ζήσω μακριά από τους ασθενείς. Αυτό λένε τα 25 χρόνια. Παρόλο που αποτελούν για μένα μοναχική απόλαυση, σφυριλατήθηκα στην κοινότητα. Και από ό,τι φαίνεται δεν μπορώ και δεν νομίζω ότι θα μπορέσω ποτέ να ξεριζωθώ. Ξέρεις γιατί? Γιατί χωρίς αυτήν εγώ θα ήμουν αβοήθητος. Δεν ξέρω, όταν έλαβα αυτή την είδηση, βρισκόμουν σε ένα απομακρυσμένο χωριό και θα πω ότι προσπάθησα να καταλάβω αν αυτό είναι... Δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω εκείνη τη στιγμή, γιατί δεν με βοηθούσε και τόσο πολύ κοιτάζοντας προς τον ουρανό, γιατί το φεγγάρι είναι αυτό που αποτελεί μοναδική μου συντροφιά όλα αυτά τα χρόνια. Αναλογίστηκα τι μπορεί να προσφέρει η φήμη σε έναν γιατρό. Εκείνη τη στιγμή, για λίγα λεπτά, βρέθηκα, θα έλεγε κανείς, ευτυχισμένος. Γιατί όλα αυτά που παίρνω καθημερινά από τους ανθρώπους είχαν προαποφασισμένο νόημα. Γι' αυτό και σε αυτή την ερώτηση τη δική σου που μου την έκαναν αυτό τον καιρό πάρα πολλοί άνθρωποι, μου επιτρέπουν την αναπαράσταση του αισθητού. Γιατί ο άνθρωπος είναι αυτό το σταθερό σημείο αναφοράς. Και όπως σου είπα, δεν ακολούθησα εγώ πεπατημένα μονοπάτια. Δεν σου κρύβω ότι είμαι πολύ περήφανος που απονεμήθηκε σε έναν Έλληνα οικογενειακό γιατρό σε μια χώρα που δεν έχει εκείνη την χρειά, την θεσμοθετημένη για τον πολίτη και τον ασθενή. Σε έναν γιατρό που ασκεί την ιατρική σε ένα απομακρυσμένο χωριό, στο μικροσκοπικό κομματάκι του κόσμου. Όλη αυτή η νοσταλγία ήταν δύσκολες εκείνα τα πρώτα λεπτά. Γιατί δεν σου κρύβω ότι ο δικός μου στόχος είναι ένας. Να φτάσω εκεί που δεν μπορώ να φτάσω. Αυτός είναι ο μοναδικός μου στόχος και γι' αυτό αυτό που προσπάθησα όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι υπηρετώ με αγάπη τον άνθρωπο. Τίποτα άλλο. Νομίζω ότι είναι ένα υπέροχο μήνυμα και για τους ανθρώπους που θα ακούσουν αυτά που είχες να πεις.
Θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά για την τιμή που μου έκανες να συνομιλήσουμε σήμερα, Αργύρη, και ευελπιστώ πραγματικά ότι θα τη δουν και οι συνάδελφοί σου και άλλοι επαγγελματίες υγείας, γιατί νομίζω ότι αυτά που μας είπες είναι πηγή έμπνευσης, αλλά και προβληματισμού κάποια από αυτά. Και νομίζω ότι το υπηρετώ τον άνθρωπο είναι το ανώτατο ιδεώδες για κάθε έναν από εμάς που έχει αφιερωθεί σε ένα επάγγελμα για να βοηθήσει τους ανθρώπους του. Οφείλουμε να εργαστούμε όλοι επίμονα και αποφασιστικά για να οικοδομήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Στην παρούσα φάση, ας προσπαθήσουμε να βάφουμε με ρεαλιστικά χρώματα τις συνευχές, αλλά να είμαστε εναρμονισμένοι στη θέληση για προσφορά και πιστοί στη βεβαιότητα όχι της νομοτέλειας, αλλά της ανάγκης του κάθε ανθρώπου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ, Αργύρη, σε ευχαριστώ.